να μακρύνουν, να ψηλώσουν και να γίνουν τρουμπουλά, να βαδίζουνε αργά και τον κόσμο να σαλιώσουν. Κι όλοι να μας να βαδίζουμε μαζί μόλις πάψει η βροχή. Δεν θέλουμε κι όλοι να μας καμαρώνουν που δεν θέλουμε οδές γιατί έχουμε και πει. Και θα ζήσουμε μαζί τη μικρή μας τη ζωή, ακριβή μου γυναικού, όμορφη σαλιγκαρούλα. Είναι το σπίτι τους μικρό, μα η αγάπη τους χωράει. Σε κάθε δύσκολο καιρό όλα τα προσπερνάει. Μπράβο ρε! Ούτε ζηλεύει ούτε αδικεί, ελπίζει και μακροθυμεί, ξενικά και συγχωράει. Μπράβο, τέλειωσε. Μπράβο! Μπράβο ρε εσύ!